Λάθος. Άννα, ένα δευτερόλεπτο θα σας απασχολήσω. Επειδή μπήκαμε σε κάποια άλλη συζήτηση, είναι πολύ σημαντική η αποστροφή την οποία έχει πει επίσης και ο Σκαμμένος. Ας περιμένει Νέα Δημοκρατία το αποτέλεσμα της ψηφοφορίας στα Σκόπια. Να το αυτό που λέγαμε πριν. Έστω και αργά να μπούμε στο μυαλό του κυρίου Καμμένου και κάναμε μια πρώτη αποκωδικοποίηση, μάλλον εύστοχη, της πρώτης του προσέγγισης, ότι κοιτάει ακόμα ο κύριος Καμμένος τους γείτονες μετά από τις χθεσινές, τη χθεσινή χρονοτριβή, να το πούμε έτσι. Δεν είναι αυτό. Το θέμα είναι ότι ο κύριος Καμμένος το υποστηρίζει από την πρώτη στιγμή αυτό. Κώστα, μείνε στη γραμμή να ακούσουμε τη δήλωση του Πάνου Καμμένου. Να ακούσουμε την επίμαχη δήλωση που είπε πριν από λίγο. Την πρώτη του, ότι δεν τελώ υπό παρέτηση. Ναι. Απερχόμενος υπουργός. Απερχόμενος υπουργός δεν είμαι ούτε τελώ υπό παρέτηση. Ναι. Λοιπόν, κύριε Υπουργέ, εγώ καταρχάς. Να απαντήσω εγώ και μετά απαντήσετε κι εσείς. Κύριε Πρόεδρε, αν δεν απαντήσω παρουσία της Νέας Δημοκρατίας, θα βγαίνουν να λένε ό,τι θέλουν. Αφορά εμένα το θέμα. Ούτε έχω υποβάλει παρέτηση από υπουργός, ούτε μπορεί να προδικάσει η Νέα Δημοκρατία το αποτέλεσμα της ψηφοφορίας στα Σκόπια, ούτε έχω δηλώσει πουθενά επισήμως ή ανεπισήμως ότι εγώ τελώ υπό παρέτηση. Πρόκειται λοιπόν για μια κίνηση της Νέας Δημοκρατίας από την αντιπολιτεύσεως, προσβλητική για το Κοινοβούλιο, προσβλητική για το Υπουργείο Άμυνας, προσβλητική για τη στρατιωτική ηγεσία του Υπουργείου Άμυνας που σήμερα είναι εδώ, προσβλητική για όλους τους εμπλεκόμενους φορείς της ΕΑΒ, αλλά και των εταιριών εξοπλιστικών, των ελληνικών εταιριών που σήμερα είναι εδώ παρούσες, και γίνεται ακριβώς διότι η Νέα Δημοκρατία άλλα λέει στο Κοινοβούλιο για να δημιουργήσει εντυπώσεις, και όταν εν συνεχεία αντιλαμβάνεται ότι η στάση της οδηγεί στην απώλεια 265 εκατομμυρίων δολαρίων για το ελληνικό δημόσιο, στο κλείσιμο της ΕΑΒ, τότε πάει στην Αμερικανική πρεσβεία, ζητά συγγνώμη και αλλάζει τη στάση της, λέει ότι το έκανε για καθαρούς αντιπολιτευτικούς λόγους και συνεχεία όχι απλώς αποχωρεί, το βάζει στα πόδια. Μάλιστα. Λοιπόν, μια δήλωση φέρνει τα πάνω κάτω. Παιδιά, δηλαδή, έτσι, μας το έλεγε ο Κώστας Κωνσταντόπουλος, σε εισαγωγικά θα πω δεν το πιστεύαμε, γιατί αφού το...